Καλημέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μου και πριν πάω στο φαν κομμάτι αυτού του βίντεο θέλω να σας πω μερικά πράγματα για να είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή, έτσι, να τα πούμε και αυτά. Λοιπόν, είδα ότι στα short κυρίως που έχω ανεβάσει υπάρχει μία επίθεση σε εισαγωγικά, την οποία θα πω ένα απλό πράγμα. Παιδιά, όσοι δεν πιστεύετε σε αυτά, όσοι δεν πιστεύετε στα παραφυσικά, μεταφυσικά, γενικότερα σε κάτι το οποίο δεν μπορεί να εξηγηθεί εύκολα, είναι ok, είναι δεκτό, εγώ το δέχομαι ότι μπορεί να μην τα πιστεύετε, εντάξει. Όλοι μας πιστεύουμε ή δεν πιστεύουμε σε κάτι, είναι ανθρώπινο, αλλά αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι μπορείτε να σχολιάζετε με προσβολή, με ηρωνία και γενικότερα με οποιοδήποτε αρνητικό στυλάκι. Οπότε, ένα τελευταίο που θα πω πάνω σε αυτό είναι ότι από εδώ και πέρα στα σχόλια αυτά δεν θα ξανααπαντήσω. Καθίστε εσείς όσοι τα κάνετε αυτά να σχολιάζετε όπως θέλετε, απλά απάντηση από μένα δεν θα πάρετε. Εγώ θα απαντάω μόνο σε σχόλια τα οποία έχει ο άλλος την όρεξη και τη διάθεση να συζητήσει και να με αντικρούσει με επιχειρήματα. Να μου πει ας πούμε γιατί δεν πιστεύεις αυτό και αυτό και αυτό. Έτσι μπορώ να συζητήσω. Αλλά με προσβολές και ηρωνίες και μάμου σου του, πλέον θα μου περνάνε αδιάφορα. Και πολύ ασχολήθηκα μέχρι τώρα. Και τώρα περνάμε στο φαν κομμάτι αυτού του βίντεο, το οποίο θα είναι σήμερα οι δικές σας ιστορίες, οι περίεργες, οι κάπως παραφυσικές κτλ. Γιατί πριν από λίγες μέρες έβαλα ένα story στο Instagram και ένα βίντεο στο TikTok όπου σας ζήτησα να μου γράψετε ιστορίες δικές σας που έχετε βιώσει ή έχετε ακούσει από κάποιον φίλο σας και μου τα στείλατε και θα τα ακούσουμε μαζί σήμερα και θα τα διαβάσουμε. Οπότε ξεκινάμε σιγά σιγά. Λοιπόν, τις ιστορίες εδώ πέρα τις έχω όλες μαζεμένες στο tablet, οπότε θα τις διαβάζω από το tablet και μετά θα σχολιάζω και λιγάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε με την πρώτη ιστορία. Λοιπόν, Ανδρομάχη, έχω να σου πω τρομερή ιστορία παραφυσική που έχω ζήσει. Μέσα σε ένα βράδυ μου συνέβη μόρα και συνέβη μετά να υπάρχει όντως κάτι στο σπίτι και περπατούσε πέρα δόθε. Και επειδή το πάτωμα είναι από σανίδι, έτριζε και ακουγόταν κάθε βηματισμός και μετά όλο αυτό συνέβαινε για μέρες. Τι φασκόμηλα έκαψα, τι αγιασμούς έριξα, ακόμα και το παπά της γειτονιάς έφερα για ευχέλαιο και δεν σταμάτησε τίποτα. Μέχρι και σήμερα το τραβάω αυτό και σκέφτομαι να αλλάξω σπίτι. Τώρα πού να το πιάσω. Κοπέλα μου, εγώ θα είχα αλλάξει σπίτι με το που θα παρατηρούσα το πρώτο πράγμα. Δεν θα καθόμουν καιρό δηλαδή να το δέχομαι όλο αυτό το πράγμα και να μου έχει δυσκολέψει πάρα πολύ τη ζωή. Απορώ πως δεν άλλαξε σπίτι νωρίτερα και έκανες όλες αυτές τις ενέργειες. Χαρά στο κουράγιο σου, χαρά στην υπομονή σου, εγώ δεν θα τα άντεχα, αλλά οκ. Ναι, δεν ξέρω τι να πω, αυτό ήταν όντως λίγο τρομακτικό. Πώς το δέχτηκες όλο αυτό το πράγμα και έκανες και υπομονή. Εγώ θα άλλαζα σπίτι, μη σου πω και ήπειρο, μη σου πω και πλανήτη, γιατί αυτά είναι πάρα πολύ τρομακτικά πράγματα. Πάμε τώρα στη δεύτερη ιστορία. Ξεκινάμε. Εγώ θα σου πω κάτι που λογικά πολλοί άνθρωποι αν πέρασαν από εκεί θα το παρατήρησαν. Μιλάω φυσικά για το σπίτι στη Σπύρου Λουή στο Μαρούσι, το οποίο από παλιά φημολογείται ότι είναι στοιχειωμένο. Ένα βράδυ, όπως έκανα βόλτες στο Μαρούσι, είχα φτάσει έξω από το σπίτι στη Σπύρου Λουή, να αναφέρω ότι ήταν Ιούλιος του 2017, δεν κουνιόταν φύλλο και ξαφνικά βλέπω τα παράθυρα του σπιτιού να ανοιγοκλίνουν μόνα τους με μανία και το ξύλινο αλογάκι που ήταν στην είσοδο κουνιόταν και αυτό.
Και άντε πες για τα παράθυρα, οκ, και το λίγο αεράκι ή το μέτριο αεράκι μπορεί να τα κουνήσει άνετα. Το αλογάκι όμως πώς? Για να κουνηθεί δεν πρέπει να κάτσει κάποιος πάνω του? Άσε με, όλα αυτά που είδα τρόμαξα τόσο πολύ που δεν πήγα ξανά στο Μαρούσι και να μην πάει κανείς σε εκείνο το σπίτι ούτε απ' έξω. Φαντάσου ότι όλα τα είδα έξω, που να έμπαινα και μέσα, δεν θα έβγαινα ξανά. Αυτό πραγματικά, παιδιά, όντως ισχύει. Τώρα δεν υπάρχει βέβαια αυτό το σπίτι στο Μαρούσι, έχω περάσει κι εγώ απ' έξω και όντως είχα παρατηρήσει κάτι μαζί με την φίλη μου, τη Κλαούντια που είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Όντως, όταν ήταν ακόμα εγκαταλειμμένο και ήταν ερείπιο γενικά, είχα παρατηρήσει κι εγώ κάτι τέτοια φαινόμενα. Προφανώς τότε σίγουρα δεν έπρεπε κανείς να περάσει από εκεί και εγώ τυχαία είχα περάσει γιατί οι περισσότερες παρέες μου ήταν εκεί πέρα, οπότε πήγαινα πολύ συχνά στο Μαρούσι και το είδα αυτό. Τώρα αυτό το σπίτι δεν υπάρχει πια, έχουν χτίσει ένα άλλο στη θέση του, το οποίο νομίζω είναι οίκος ευγυρίας, δεν ξέρω, κάτι το έχουν κάνει. Αλλά τότε ναι παιδιά, ήταν όντως πάρα πολύ τρομακτικό. Και είχα πετύχει κι εγώ αυτά τα φαινόμενα καλοκαίρι, που δεν κουνιότανε φύλλο και ξαφνικά έβλεπες παράθυρα να πηγαίνουν τάκ, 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 έτσι. Ήτανε όντως πάρα πολύ τρομακτικό. Λοιπόν, πάμε τώρα στη τρίτη ιστορία, η οποία μου φαίνεται και πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Γεια σου! Σου στέλνω αυτή την ιστορία γιατί μου συνέβη κάτι παράξενο και ακόμα δεν ξέρω αν ήταν σύμπτωση ή κάτι παραπάνω. Δεν είναι τρομακτικό με την κλασική έννοια, αλλά με έκανε να νιώσω περίεργα. Πριν λίγους μήνες μετακόμισα σε ένα μικρό διαμέρισμα. Όλα ήταν φυσιολογικά, μέχρι που παρατήρησα ότι κάθε βράδυ περίπου την ίδια ώρα το κινητό μου άναβε μόνο του. Όχι ειδοποίηση, απλά άναβε η οθόνη. Στην αρχή δεν έδωσα σημασία, μέχρι που μία μέρα πρόσεξα ότι συνέβαινε πάντα στις 3 και 17. Δεν θα συνεχίσει καλά αυτό. Ένα βράδυ αποφάσισα να το αφήσω να γίνει χωρίς να το αγγίξω. Η οθόνη άναψε και είδα κάτι που με μπέρδεψε. Είχε ανοίξει η εφαρμογή της κάμερας, η μπροστινή, αλλά εγώ κοιμόμουν. Το επόμενο πρωί κοίταξα τις φωτογραφίες. Δεν υπήρχε τίποτα καινούριο. Όμως στο gallery υπήρχε ένα βίντεο 5 δευτερολέπτων, σκοτεινό, και στο τέλος ακουγόταν ένας αναστεναγμός. Όχι δυνατός, σαν κάποιος να στεκόταν πολύ κοντά στο κινητό. Δεν τρόμαξα, περισσότερο ένιωσα αμηχανία. Από τότε άρχισα να αφήνω το κινητό ανάποδα το βράδυ. Και ξέρεις τι είναι το περίεργο? Σταμάτησε. Καμία οθόνη, κανένα βίντεο, τίποτα. Μέχρι χθες. Ξέχασα να το γυρίσω και το πρωί είχα ένα νέο βίντεο. Αυτή τη φορά όμως φαινόταν ξεκάθαρα κάτι. Η σκιά μου να περνάει από πίσω. Αλλά εγώ κοιμόμουν ακίνητη. Δεν λέω ότι είναι κάτι κακό. Απλά από τότε κάθε βράδυ στις 3 και 17 νιώθω ότι κάποιος ελέγχει αν είμαι ακόμα εδώ. Παιδιά, είναι όντως πάρα πολύ τρομακτικό αυτό το πράγμα να το ζήσει κανείς. Είχα αναφέρει και σε προηγούμενο βίντεο ότι ειδικά εκείνη την ώρα, είτε στις 3 είτε στις 3.30, είτε ανάμεσα δηλαδή στις 3 και 3.30, υπάρχει αυξημένη παραφυσική δραστηριότητα. Και το τι μπορείς να ζήσεις εκείνη την ώρα δεν περιγράφεται. Είναι απλά να έχεις ψυχραιμία, να βάλεις τη λογική σου να δουλέψει εκείνη τη στιγμή και να μην πανικοβληθείς. Πρέπει να τα αντιμετωπίσεις όλα με πάρα πολύ ψυχραιμία. Εννοείται παιδιά, δεν το συζητώ, όλοι σας να προσέχετε τι κάνετε. Εννοείται ότι ποτέ δεν θα ασχοληθείτε με κάτι τέτοια. 1000 φορές να ακούτε έτσι χαλαρές ιστοριούλες, παραφυσκές κτλ. Αλλά κανένας ποτέ δεν θα δοκιμάσει να κάνει κάτι παραφυσικό. Δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, αυτά είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και δεν ξέρετε τι μπορεί να σας συμβεί. Δεν σας το λέω εγώ που μπορεί να έκανα κάτι τέτοιο, προφανώς δεν έκανα κάτι τέτοιο, αλλά επειδή τα άκουσα από άλλους που τα έχουν κάνει ότι είναι όντως επικίνδυνα, οφείλω και εγώ να σας ενημερώσω ότι μην κάνετε το οτιδήποτε
1000 φορές να ακούτε ιστορίες τρόμου, να βλέπετε thriller. Είναι πιο ασφαλές από οτιδήποτε άλλο, σας διαβεβαιώνω. Και πάμε στη τελευταία ιστορία για αυτό το βίντεο. Πάμε λοιπόν να τη διαβάσουμε. Γεια σου, δεν θα πω το όνομά μου, σε παρακολουθώ σχετικά λίγο καιρό, αλλά ποτέ δεν πίστευα ότι θα σου έστελνα κάτι. Αυτό που θα διαβάσεις μου συνέβη πριν περίπου 1 χρόνο και ακόμα δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δεν ζητάω να με πιστέψουν όλοι, απλά θέλω κάπου να το πω. Μένω σε ένα παλιό σπίτι σχεδόν 50 ετών. Από τότε που μετακόμισα ένιωθα μια περίεργη αίσθηση, σαν να μην είμαι ποτέ πραγματικά μόνη. Το απέδιδα στο άγχος, μέχρι που άρχισαν να συμβαίνουν πράγματα. Τις πρώτες εβδομάδες άκουγα βήματα τη νύχτα, πάντα γύρω στις 3 και 17. Σηκωνόμουν, άνοιγα το φως, τίποτα. Νόμιζα ότι ήταν το σπίτι που δουλεύει. Ένα βράδυ όμως άκουσα καθαρά κάποιον να σέρνει καρέκλα στο σαλόνι. Πάγωσα, ήμουν μόνη. Πήρα θάρρος και βγήκα από το δωμάτιο. Η καρέκλα ήταν γυρισμένη ανάποδα, κάτι που σίγουρα δεν την είχα αφήσει έτσι. Τότε είδα κάτι που με έκανε να τρέμω. Στο καθρέφτη του διαδρόμου φαινόταν η αντανάκλαση μιας φιγούρας πίσω μου. Oh. Γύρισα απότομα, δεν υπήρχε κανείς. Αλλά στο καθρέφτη η φιγούρα δεν είχε φύγει, με κοιτούσε. Δεν είχε πρόσωπο, μόνο μια σκοτεινή σκιά, σαν να απορροφούσε το φως γύρω της. Και τότε χαμογέλασε. Έσβησαν όλα τα φώτα ταυτόχρονα. Ξύπνησα στο κρεβάτι μου με το κινητό στο χέρι. Ήταν 3 και 17. Σκέφτηκα ότι ήταν εφιάλτης, μέχρι που είδα κάτι στο κινητό μου. Είχα τραβήξει βίντεο. Ένα βίντεο 12 δευτερολέπτων όπου κοιμόμουν και πίσω μου στεκόταν κάτι. Ωραία, φίλε. Από εκείνη τη μέρα δεν κοιτάζω ποτέ καθρέφτες τη νύχτα. Και αν ποτέ ξυπνήσεις στις 3 και 17 και νιώθεις ότι σε παρακολουθούν, μην γυρίσεις πίσω σου. Ίσως να μην είσαι μόνος. Ωρε φίλε, πω. Αυτό κι αν ήτανε. Παιδιά, να τρίχιασα. Τέτοια ιστορία δεν έχω ξανακούσει. Κοπέλα μου, καλά έκανες και το μοιράστηκες μαζί μας. Αν σε έκανε προφανώς τώρα αυτό να αισθανθείς καλύτερα, καλά έκανες. Γιατί κοπέλα ήταν αυτή που έστειλε, προφανώς δεν θα πω όνομα. Τι να πω... όταν βλέπετε ότι συμβαίνουν κάτι τέτοια πράγματα, παιδιά, πραγματικά φεύγετε από αυτό το σπίτι στο οποίο βρίσκεστε και νοικιάζετε κάποιο άλλο ή γυρνάτε πίσω στους γονείς σας, στην οικογένειά σας. Δεν είναι καλό να βρίσκεστε μόνοι σας σε τέτοια σπίτια όπου γίνονται τέτοια φαινόμενα. Είναι... πέρα από το τρομακτικό, είναι σίγουρα και επικίνδυνο. Δεν ξέρεις τι μπορεί να σου είχε συμβεί μετά από αυτό, μετά από όλη αυτή την ιστορία. Καλό είναι, κοπέλα μου, να αλλάξει σπίτι. Σε όλους σας συμβουλεύω, όσοι είστε σε τέτοια σπίτια, αλλάξτε τα. Πηγαίνετε αλλού. Δεν είναι καλό για σας. Εγώ εσάς προσπαθώ να προστατεύσω. Δεν ξέρω, πραγματικά τώρα έχω σοκαριστεί. Ήταν η πιο δυνατή ιστορία, μπορώ να πω. Όχι ότι οι άλλες δεν ήταν δυνατές, αλλά αυτή ήταν φωτιά και λάβρα. Πω, παιδιά, όλα αυτά υπάρχουν, καλός ή κακός, πιστεύουμε, δεν πιστεύουμε, υπάρχουν και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και να μην τα προκαλούμε, έτσι, το πιο σημαντικό αυτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτές ήταν οι ιστορίες για σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσαν αυτά που ακούσατε και ελπίζω να τρομάξατε όσο κι εγώ, γιατί προφανώς μερικά μου φάνηκαν εξωπραγματικά. Και θα κλείσω με μία δική μου ιστορία, την οποία την έχω μοιρασμένη με την Κλάουντια ή αλλιώς να την προσφωνήσω με το καλλιτεχνικό της Απολώνια, μπορείτε να τη φωνάζετε έτσι. Λοιπόν, η ιστορία μας ξεκινάει και μας με το σπίτι στο Μαρούσι στη Σπύρου Λουή. Έτυχε να περάσουμε από εκεί, έβγαινε ο δρόμος μας εκεί, γιατί κάναμε βόλτες σε όλα τα στενάκια εκεί του Αμαρουσίου, στα μαγαζιά, και έτυχε να βγούμε και σε εκείνο το σημείο
Και επειδή μας φάνηκε πολύ περίεργο αυτό το σπίτι, κοντοσταθήκαμε λίγο να το χαζέψουμε, βλακεία μας εν τέλει, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν μας φάνηκε βλακεία. Εγώ είχα κάτσει στο πλαϊνό σημείο του σπιτιού και χάζευα τα παράθυρα που μέσα στην καρδιά του καλοκαιριού το κούνημα που κάνανε ήταν απίστευτο. Σαν να είχε αέρα πάρα πολύ δυνατό, ενώ δεν φύσαγε. Και τα παράθυρα πήγαινε έτσι, τάγκ, τάγκ, τάγκ. Εγώ λίγο είχα τρομάξει, λίγο μου φάνηκε περίεργο, έλεγα τι φάση. Ήταν όλο πολύ έτσι έντονο. Και κάποια στιγμή η Απολώνια που ήταν μπροστά από αυτό το σπίτι ήταν στην είσοδο από τη μεριά του δρόμου, απ' έξω, από την είσοδο εννοώ, και την ακούω που τσιρίζει. Τσιρίζω και εγώ προφανώς επειδή τρόμαξα με τη τσιρίδα της και τρέχω γρήγορα να δω τι έχει συμβεί. Και φτάνω δίπλα της και βλέπω αυτό που βλέπει και εκείνη, μία φιγούρα μέσα από την πόρτα του σπιτιού, μία φιγούρα πολύ ψηλή, μαύρη, ακίνητη. Εννοείται τρομάξαμε και οι δύο πάρα πολύ, φύγαμε κατευθείαν, δεν ξαναπεράσαμε από εκείνο το δρόμο έως ότου το σπίτι γκρεμίστηκε και φτιάχτηκε κάτι άλλο, οπότε τώρα περνούμε άνετα. Και πραγματικά μέχρι τώρα δεν το έχω ξεχάσει αυτό το πράγμα και επειδή θυμάμαι ότι το είχαμε τραβήξει και βίντεο για να υπάρχει ντοκουμέντο, μετά από μία μέρα θυμάμαι ότι το βίντεο αυτό που είχαμε τραβήξει, γιατί το τράβηξα εγώ με το δικό μου κινητό, δεν υπήρχε μετά. Σαν να μην καταγράφηκε ποτέ. Δεν υπήρχε από καμία συσκευή μου. Και λέω πώς γίνεται αυτό αφού το τράβηξα βίντεο. Καθόμουν και αναρωτιόμουν, να λέω μήπως το έχω βάλει σε κανένα φάκελο και δεν θυμάμαι ποιος είναι αυτός ο φάκελος. Έψαξα τα πάντα. Σε κινητό, σε tablet, γιατί λόγω iPhone, αν έχεις και iPad και τα λοιπά, όλα μεταφέρονται σε όλες τις συσκευές της Apple. Και δεν υπήρχε πουθενά παιδιά, πραγματικά πουθενά αυτό το βίντεο, σαν να μην ήθελε να δειχτεί παραπάνω. Και διαγράφτηκε, από μόνο του χάθηκε και τώρα δεν έχω να σας δείξω το ντοκουμέντο. Αλλά ναι, και αυτό ήταν επίσης παράξενο, γιατί λέω αποκλείεται να διαγράφτηκε μόνο του, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά παιδιά, όλα αυτά συμβαίνουν για να καθόμαστε εμείς να αναρωτιόμαστε. Δεν μπορώ να το μεταφράσω αλλιώς, δεν μπορώ να το περιγράψω διαφορετικά. Τέλος πάντων, αυτή ήταν και η δική μου ιστορία. Θα ανεβάσω κι άλλο post και στο Instagram και στο TikTok για να μου στείλετε και άλλες ιστορίες, έτσι ώστε να δημιουργήσω και part 2, άμα σας άρεσε εννοείται αυτό το βίντεο. Και εννοείται μην ξεχνάμε like, subscribe. Αν καταφέρουμε να το πάμε και ψηλά στο hype θα είναι ακόμα πιο τέλειο. Εννοείται όλα αυτά άμα σας άρεσε και καμπανάκι εννοείται θα πατήσετε για όλα τα βίντεο στην ουσία που έρχονται. Και σας φιλώ γλυκά, να προσέχετε και θα τα ξαναπούμε. Bye!